Είναι για το Λίνο. Σεντραολίνο στην περιοχή, ο Αθανασιάδης, γκολ! 2-1 με το καλημέρα στο δεύτερο ημίχρονο στο 48. Η σέντρα του Λίνο και ο Αθανασιάδης στην πορεία της μπάλας απλά για την ακουμπήσει και να τη στείλει στα δίχτυα να ξαναδώσει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ, προβάδισμα που το πανηγυρίζουν οι παίκτες του Στέφενς και ο κόσμος. Ιδανικό ξεκίνημα για τον ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Δείτε ξανά, εξαιρετική σέντρα από τον Λίνο. Ο Αθανασιάδης είναι εκεί που πρέπει για να προλάβει τον Σίλτεφελτ. Αν έχω δει σωστά, ναι, ο Σίλτεφελτ είναι. Κοντινή εκτέλεση, έδωσε για τον Άτχο. Και πάλι στόχ, πίσω περιμένει ο Τζαβέλας, σεντράρει με τη μία. Καλή παλιά στο ύψος του πέναλτι, Αθανασιάδης, γκολ! Στο 47, Στέφανος Αθανασιάδης, 1-0 για τον ΠΑΟΚ. Με τρομερή κεφαλιά από το σημείο του πέναλτι, ψιλοκρεμαστή κεφαλιά. Η μπάλα πήγε στην αριστερή γωνία του Μέγερη. Ο Στέφανος Αθανασιάδης σκοράρει σε τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι κοντά στον Ολυμπιακό. Σκοράρει και στον δεύτερο ημιτελικό για να βάλει τον ΠΑΟΚ μπροστά στο σκορ. 1-0. Η σέντρα για τον Αθανασιάδη στην κίνηση, φοβερό γκολ! Φοβερό γκολ! 4-1 στο 43. Τι έκανε ο Αθανασιάδης!